Η ώρα είναι 9 το βράδυ και είναι ήδη νύχτα. Αρχίζει και χειμωνιάζει σιγά σιγά. Θα ήθελα αυτό το καλοκαίρι να κρατήσει διπλά. Έχω βγάλει το ρύζι τώρα από τη φωτιά και θα το αφήσω 10 λεπτάκια να σταθεί και μετά θα το ανακατέψω για να φρατέψει. Το χρώμα του και μόνο μου ανοίγει την όρεξη. Μόλις κρυώσει θα το βάλω σε ένα τάπερ να είναι έτοιμο για αύριο.
Πιο μικρό καρπουζάκι που θα δείτε. Τι μας έφερες? Να φοράμε τέτοια. Αυτό το πήρα από ένα θάμνο, αλλά δεν ξέρω τι είναι. Πρέπει να του βγάλω φωτογραφία και να μου πει το ChatGPT αν τρώγεται. Είναι τοξικό, δεν κάνει να το φας. Πώς γίνεται να είναι τοξικό, φαίνεται τόσο γλυκούλι. Αυτά είναι τα λίγα πιστικάκια που μάζεψα εγώ και ο μπαμπάς του Mr. P. Θα τα σέκανα για τη σαλάτα. Σήμερα είχαμε πολλά γεννομένα κοινόστιμα σικαλάκια. Θα τα καθαρίσω και θα τα αφήσω με ζάχαρη στο ψυγείο για να τα κάνω μαρμελάδα αύριο. Ο Mr. P και εγώ δεν τρώμε κατσικίσιο τυρί, αλλά είδα αυτή τη συσκευασία και μου φάνηκε πάρα πολύ νόστιμο. Θα το δοκιμάσω. Καθαρίσω και αυτά φρέσκα πιστικάκια. Όλα αυτά είναι για πέταμα, για να κρατήσω αυτά τα λίγα φιστικάκια.
Wow. Τέλειο. Τέλειο φαγή, Χριστέ μου. Μετά από την κούραση στα σίκα είναι αγίασμα. Το κοτόπουλο είναι πολύ μαλακό. Είναι καταπληκτικό. Εν τω μεταξύ αυτή η πιτούλα πάει πάρα πολύ. Να γεύση αυτή. Παθαίνω Αλτσχάιμερ. Την ξέχασες. Ναι. Δεν το πιστεύω, ρε παιδιά. Πώς τη πάμε τώρα? Παθαίνω και τη μείνει το βράδυ. Δροσιστικό φούλε. Και το κατσικίσιο τυρί ταιριάζει με αυτή τη σαλάτα. Ναι, ταιριάζει πολύ. Δεν με ενοχλεί εδώ πέρα. Νευρίασα πολύ που ξέχασα τη σαλάτα. Τουλάχιστον θα μας μείνει και το βράδυ. Στο mini market που δίνουμε τα σίκα μας έχουν φέρει ένα καινούριο τέλειο προϊόν. Είναι κρύο τσάι με μαστίχα σε έμετνα σκόνης.
Είδα χθες ένα βίντεο με μια συνταγή με rice paper που είναι πάρα πολύ εύκολη και μέχρι να αρχίσει να βράζει η μαρμελάδα θα το δοκιμάσω. Εκεί πέρα που έχει διπλωθεί το rice paper είναι πολύ σκληρό. Αυτό εδώ πέρα δεν το χρησιμοποίησα. Και αυτό εδώ πέρα θέλει πάλι πλύσιμο γιατί το λέρωσα κατά λάθος. Ταντάν! 4 μαρμελαδίτσες έφτιαξα. Θα τις αφήσω σήμερα να κρυώσουν και αύριο θα τις βάλω στο ψυγείο. Σκουραίνει πάρα πολύ το χρώμα όταν ψήνεται. Αλλά αυτό για μένα την κάνει ακόμα πιο ελκυστική. Θα φτιάξω τώρα λίγο στα γρήγορα μια φακή.
Θέλω, μου είχε λείψει. Και το καφέ σου. Πεντανόστιμο. Αλήθεια. Για δες. Ίσως είναι μια ομελέτα που μπορώ να Τέρμα φάω. αφράτο. Ναι, είναι πολύ αφράτο. Νομίζω το κόλπο είναι να βάζεις αρκετό βούτυρο. Ναι. Και μετά η ομελέτα δεν έχει άσχημη γεύση. Είναι τέρμα βουτυράτο, πολύ νόστιμο. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ το ευχαριστήθηκα αυτό το φαΐ. Εσύ. Ναι. Να σου κάτι, χρειάζεται εσύ αυτό το φαΐ. Non te mata. Έχει πάρα πολύ ζέστη σήμερα και η παράσταση είναι έξω. Φοράω ένα μακρύ φόρμα, αλλά ελπίζω ότι θα είναι εντάξει. Θα αφήσω τα μαλλιά μου κάτω για τώρα, αλλά αν ζεσταθώ θα έχω μαζί μου αυτό το κλειψάκι.
Επίσης αυτό το φόρεμα έχει και τσέπες. Παιδιά. Πάρα πολύ. Α, ναι, μόλις πήγα το Χριστί, πρέπει να... Μου γέλασε λοιπόν! Να, χαμογελώ! Με δάκρυα στα μάτια! Είναι που θα σε αποχωριστώ! Πρώτη! Εγώ σε φώναξα πατέρα! Τα ξέχασες όλα αυτά πατέρα και ξύλιστα με φλάσσες! Πηγαίνω τώρα τη μοίρα μου